Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Αυτό είναι το τρίτο βίντεο του καναλιού μου με τον τίτλο «Ιστορίες και αναλογίες». Έχετε αναρωτηθεί ποτέ τι σημαίνει χρήμα? Η λέξη χρήμα προέρχεται από το αρχαιοελληνικό ρήμα χρή, που σημαίνει πρέπει, χρειάζεται. Συνεπώς, το χρήμα αντιπροσωπεύει ένα αντικείμενο, ένα πράγμα που χρειάζεται και είναι χρήσιμο. Για να δούμε λοιπόν με ποιο τρόπο υπήρξε χρήσιμο το χρήμα. Και για να είμαστε ξεκάθαροι, όλα όσα θα ακούτε στο κανάλι μου αποτελούν τη δική μου προσέγγιση στα γεγονότα της μακροϊστορίας και της μικροϊστορίας. Δεν διεκδικώ την απόλυτη αλήθεια, είμαι απλά ένας άνθρωπος που του αρέσει να μαθαίνει. Στόχος μου είναι μάλλον να σας ψυχαγωγήσω με τη μορφωτική έννοια του όρου. Αν θέλετε λοιπόν να βλέπετε περισσότερα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε το καμπανάκι και γράψτε ένα σχόλιο, ώστε να μπορώ να προγραμματίσω την ενασχόλησή μου με θέματα που σας ενδιαφέρουν. Ο άνθρωπος, από τη στιγμή που συνειδητοποίησε την ανθρωπινότητά του, ξεκίνησε να ανταλλάσσει πράγματα, δηλαδή χρήματα, για να καλύψει βραχυπρόθεσμες και μακροπρόθεσμες ανάγκες. Έτσι γεννήθηκε η ιδέα του εμπορίου. Όταν οι άνθρωποι προχώρησαν στη Γεωργική Επανάσταση και απέκτησαν μόνιμες εγκαταστάσεις, το εμπόριο γιγαντώθηκε και εξειδικεύτηκε, καθώς έπρεπε να καλυφθούν πιο σύνθετες χρείες, δηλαδή ανάγκες. Τα τρόφιμα, τα ζώα, η πέτρα, το ξύλο, τα μέταλλα και η δούλη ανταλλάσσονταν με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν πολύπλοκες οικονομικές και κοινωνικές δομές. Οι μεταφορές ακολουθούσαν τους ποτάμιους, χερσαίους και θαλάσσιους δρόμους. Αυτού του είδους το εμπόριο ονομάζεται ανταλλακτικό ή αντιπραγματισμός. Ωστόσο, έχει σοβαρά μειονεκτήματα, καθώς είναι δύσκολο να υπολογιστεί η αξία των προς ανταλλαγή προϊόντων. Προέκυψε λοιπόν η ανάγκη για ένα πιο ακριβή τρόπο συναλλαγών και έτσι ο άνθρωπος επινόησε το νόμισμα. Η λέξη νόμισμα προέρχεται από το ρήμα νομίζω, που σημαίνει θεωρώ, χρησιμοποιώ και κατέχω νόμιμα. Το νόμισμα λοιπόν, σύμφωνα με την ετυμολογία της λέξης, αντιπροσωπεύει μία αξία, η οποία είναι προς χρήση και η οποία πρέπει να έχει περιέλθει στα χέρια του ιδιοκτήτη της με νόμιμο τρόπο. Η ιδέα ήταν επαναστατική, καθώς το νόμισμα αντικατοπτρίζει την αξία ενός παραγόμενου έργου, το οποίο έχει πιστωθεί στον παραγωγό του για να εξαργυρωθεί στο μέλλον σε οποιονδήποτε χρόνο δηλαδή κρίνει εκείνος κατάλληλο. Παράλληλα, το νόμισμα αποτελεί μονάδα μέτρησης της αξίας των ανταλλάξιμων προϊόντων. Και στο σημείο αυτό, οφείλω να κάνω μία στάση και να ευχαριστήσω όλους εκείνους τους ανθρώπους που παράγουν πνευματικό έργο και το δημοσιοποιούν στο διαδίκτυο με στόχο μορφωτικό, καθώς η μόρφωση αποτελεί δύναμη δημιουργική. Ο Κοσμάς Μαρινάκης και η εκπομπή του Greekonomics εισάγουν τους αμύητους στην επιστήμη της οικονομίας και βοηθούν το κοινό να κατανοήσει μια σημαντική διάσταση της κοινωνικής και πολιτικής ζωής. Ας γυρίσουμε λοιπόν στην ιστορία του νομίσματος. Τα πρώτα νομίσματα εμφανίστηκαν στη Λιδία, ένα βασίλειο που εκτινόταν στην κεντρική και δυτική Μικρά Ασία στα τέλη του 7ου και στις αρχές του 6ου αιώνα π.Χ. Τα νομίσματα αυτά ήταν κατασκευασμένα από ένα φυσικό κράμα χρυσού και αργύρου γνωστού ως ήλεκτρον, που υπήρχε σε αυθονία στον Πακτολό ποταμό. Η ιδέα πέρασε στους Έλληνες που κατοικούσαν ήδη στα παράλια της Μικράς Ασίας έχοντας ιδρύσει αποικίες. Σταδιακά η εφεύρεση του νομίσματος ενσωματώθηκε στην οικονομία και των ελληνικών πόλεων και μεταμόρφωσε τις κοινωνικές και πολιτικές δομές τους. Το πώς οι πολιτιακές και κοινωνικές δομές μεταμορφώθηκαν θα το δούμε σε επόμενο επεισόδιο. Η ρηξικέλευθη ιδέα του νομίσματος μέσω του εμπορίου διαδόθηκε γρήγορα σε όλο το γνωστό τότε κόσμο. Το χρήμα που κυκλοφορούσε στον αρχαίο κόσμο ήταν εσωτερικής αξίας. Δηλαδή η αξία του σχετιζόταν από την ποσόστοση των μετάλλων από τα οποία ήταν κατασκευασμένο. Είναι γνωστή
η φράση λιδία λίθος ή αλλιώς πέτρα της αλήθειας, η οποία χρησιμοποιείται μεταφορικά ακόμα και σήμερα για να δηλώσει έναν τρόπο εξακρίβωσης και ελέγχου των πραγμάτων. Η φράση έχει προέλθει από ένα σκληρό μαύρο πέτρωμα που βρισκόταν σε αυθονία στην περιοχή της Λιδίας. Ήταν ένα είδος βασάλτη, το οποίο διαθέτει την εξής ιδιότητα. Όταν τρίβεται πάνω σε ένα κομμάτι χρυσού, αφήνει ένα ίχνος συγκεκριμένου χρώματος. Όσο λιγότερο χρυσό λοιπόν περιλαμβάνει ένα νόμισμα, τόσο η απόχρωση του ίχνους αλλάζει. Έτσι οι έμποροι της εποχής διέθεταν στα χέρια τους ένα εργαλείο για να υπολογίζουν την εσωτερική αξία ενός νομίσματος και να μπορούν να ανταλλάσσουν νομίσματα διαφορετικής εσωτερικής αξίας, μετρώντας αυτό που σήμερα ονομάζουμε καράτια. Το νόμισμα λοιπόν βοήθησε το εμπόριο να γιγαντωθεί σε ολόκληρη τη Μεσόγειο και στον Εύξηνο Πόντο, αλλά ακόμα πιο μακριά στην Ασία και στην Κεντρική Ευρώπη. Οι Έλληνες ναυσιπλοοί έπαιξαν καθοριστικό ρόλο σε αυτή την εξάπλωση του χρήματος ως ανταλλακτικού μέσου, θέτοντας τις βάσεις ενός παγκόσμιου οικονομικού συστήματος. Το νόμισμα δεν ήταν μόνο φορέας αξίας, αλλά και μέσο μετάδοσης νέων ιδεών. Η κατοχή του από λιγότερους ή περισσότερους ανθρώπους υπήρξε καθοριστικός παράγοντας για τη διαμόρφωση των πολιτευμάτων. Αυτό άλλωστε θα είναι το θέμα των επόμενων βίντεο με αντικείμενο την παθολογία των πολιτευμάτων στον αρχαιοελληνικό κόσμο. Επίσης όμως, το θέμα αυτό είναι κάτι που πρέπει να προβληματίζει όλους μας σήμερα. Καθώς τα πολιτιακά συστήματα του μέλλοντος συνδέονται άρρηκτα με τον τρόπο που το χρήμα διανέμεται αλλά και εξοδεύεται, καθώς και τον έλεγχο που ασκείται από κεντρικές αρχές. Σας ευχαριστώ πολύ για τη θέαση και την ακρόαση και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο μην ξεχάσετε να πατήσετε like, να γράψετε ένα σχόλιο, πάντα με ευγένεια. Καλημέρα σας.